Γεια σας, είμαι η Μαρία, το Ζυμαράκι. Πολλοί ήσασταν εσείς που είδατε τις αναρτήσεις με την ανακοίνωση ότι αλλάζω όνομα στο κανάλι, αλλά στην ουσία δεν έδωσα και εξηγήσεις γιατί έκανα αυτή τη κίνηση. Η αλήθεια είναι ότι σε ένα κανάλι το οποίο ονομάζεται Φαγάκι θα έπρεπε να δείχνω φαγητά. Ξεκίνησα με φαγητά, έτσι, έδειξα αρκετά φαγητά, αλλά εσείς είχατε μεγαλύτερη προτίμηση στις ζύμες, στις πίτες, τυροπιτάκια, κουρού και πάει λέγοντας. Λογικό δεν είναι μετά από αυτό να ονομάσω το κανάλι Ζυμαράκι, έτσι. Είμαι και η Μαρία, το έκανα και Ζυμαράκι και ευχαριστώ πολύ την ξαδέρφη μου την Ελένη. Αυτή με βάφτισε, να το πω έτσι, γιατί εγώ στην αρχή είπα άλλο όνομα, αλλά μετά μου λέει όχι, θα το κάνεις Ζυμαράκι. Με έπεισε, εντάξει, δεν ήθελα και πολύ και νομίζω ότι είναι ένα πολύ ωραίο όνομα καναλιού. Και με τι θα ξεκινήσουμε? Εννοείται με ζύμη. Θα σας κάνω μία ζύμη γιαουρτιού, την οποία νομίζω σας την έχω ξαναδείξει αν δεν κάνω λάθος. Αλλά θα κάνω πενιρλί, τα αγαπημένα πενιρλί. Τα πενιρλί είναι πολύ νόστιμα για τη δουλειά, για το σχολείο, ξέρετε αυτά τα κλασικά που λέμε πάντα, έτσι. Μπορείς να το βάλεις στην κατάψυξη. Εγώ προτιμώ να τα βάζω έτοιμα ψημένα στην κατάψυξη και είναι ωραίο, είναι προτιμότερο, γιατί να βάλεις ομή ζύμη στην κατάψυξη και μετά να την βγάλεις να την ψήσεις θέλει ειδική μεταχείριση, γιατί είναι ζύμη με μαγιά, δεν είναι τόσο εύκολη όσο η πίτα, ας πούμε, με σφολιάτα, έτσι, ή με φύλλο το χωριάτικο. Ενώ φαίνεται πιο εύκολο, καλύτερα είναι να τα ετοιμάσετε, να τα ψήσετε και να βάλετε στην κατάψυξη έτοιμα ψημένα, τα βγάζετε και τα ζεσταίνετε πάλι στο φούρνο, θα τα ψεκάσετε με λίγο γάλα και είναι σαν να τα ψήσετε τώρα. Δοκιμάστε το έτσι και πείτε μου. Λοιπόν, τη ζύμη, όπως σας είπα, την έχω ξανακάνει, σας την έχω ξαναδείξει, ανακατεύουμε όλα τα υλικά και θα πρέπει να την ζυμώσουμε, θέλει ένα 5 λεπτό ζύμωμα καλό, έτσι, γιατί η ζύμη μαγιάς όσο πιο πολύ τη ζυμώνεις τόσο πιο ωραίο και αφράτο γίνεται το ζυμάρι, δηλαδή δεν είναι στεγνό, δεν είναι... Γίνεται πολύ ωραίο, τέλος πάντων. Λοιπόν, ετοίμασα τη ζύμη, τη ζύμωσα και θα την αφήσω τώρα στην άκρη για να φουσκώσει. Τώρα, στη γέμιση. Στη γέμιση εγώ βάζω σάλτσα ντομάτας. Θέλετε να είναι φρέσκη η ντομάτα, θέλετε να πάρετε ντομάτα έτοιμη τριμμένη, εσείς αποφασίζετε. Θα βάλω μέσα ζαμπόν. Έχω βάλει χοιρινό ζαμπόν, εσείς βέβαια άμα θέλετε να βάλετε αλλαντικό μπορείτε να βάλετε όποιο θέλετε, γαλοπούλα π.χ. Έβαλα 2 είδων τυριά, το ένα είναι τυρί γκούντα και το άλλο είναι τυρί γραβιέρα. Τη γραβιέρα την έβαλα από πάνω για να, πώς να το πω, να καλύψει τη τρύπα. Θα το δείτε λίγο πιο μετά τι εννοώ. Τώρα, στην σάλτσα, η σάλτσα είναι, εγώ πήρα έτοιμη τριμμένη από κονσέρβα τέλος πάντων. Έβαλα λίγο λάδι, ελαιόλαδο, έτσι, έβαλα ρίγανη, λίγο μαύρο πιπέρι και να το ανακάτεψα και το αφήνω στην άκρη. Θέλω να το αφήσετε από πριν για να βγάλει περισσότερο γεύση η ρίγανη. Να πω την αλήθεια, τώρα επειδή πολλοί έχουμε τη φρέσκια ρίγανη, βάλτε φρέσκια. Θα δώσει ένα τελείως διαφορετικό άρωμα στη γέμιση. Τώρα, εντωμεταξύ φούσκωσε η ζύμη, τώρα με τις ζέστες φουσκώνει και πιο γρήγορα. Ένα άλλο που θέλω να πω είναι ότι με αυτή τη ζύμη, με αυτή τη δοσολογία, στη συνταγή που θα σας δώσω, βγάζει 20 πενιρλί μέτρια. Δεν είναι μικρά, δεν είναι τα πολύ μεγάλα, έτσι, είναι μέτρια. Βγαίνουν 20 κομμάτια. Τώρα το χώρισα εγώ σε 20 κομμάτια, όπως βλέπετε, και τα έκανα μπαλάκια και τώρα ένα-ένα θα τα ανοίγω και θα τα γεμίζω. Θα βάλω πρώτα από κάτω λίγο, λίγο σάλτσα, έτσι, την ντομάτα. Βάζω 1-2 κουτάλια ανάλογα. Δεν πρέπει να βάλουμε και πολύ για να μην ξεχυλήσει και να μην ανοίξει.
Και θα βάλω λίγο κασέρι, τώρα Θεσσαλονίκη εδώ, θα βάλω λίγο γκούντα τριμμένο και από πάνω βάζω το ζαμπόν, χοιρινό ζαμπόν όπως είπα. Θα το κλείσω από πάνω, θα αφήσω τη τρύπα στη μέση και εκεί στη τρύπα θα βάλω μετά τη γραβιέρα. Κοιτάξτε, στη γέμιση μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Κανονικά μεταφράζεται, το πενιρλί μεταφράζεται ως τυρένιο. Δηλαδή είναι η ζύμη μαγιάς, έτσι, κάτι αφράτο, ζύμη ψωμιού και βάζεις τυρί. Τώρα θέλετε να βάλετε τυρί, φέτα, βάζετε ό,τι θέλετε, ό,τι σας αρέσει. Πάντα πρέπει να λειτουργείτε ανάλογα με το τι αρέσει στην οικογένεια, έτσι. Εγώ έχω φάει ας πούμε και πενιρλί, σε εμάς εδώ πουλάνε, με σουβλάκι. Όσο και αν φαίνεται παράξενο, κι όμως υπάρχει πενιρλί, είναι μεγάλο και εκτός ότι έχει μπέικον, έχει τυρί, πολλοί βάζουν, έχει πράσινη πιπεριά, το κάνουν τύπου πίτσα ας πούμε, άλλοι βάζουν μανιτάρια. Εγώ το κάνω το απλό, το πιο σύνηθες είναι το ζαμπόν και το τυρί, έτσι, και η ντομάτα. Τώρα από εδώ και πέρα αποφασίζετε μόνοι σας τι θα βάλετε στη γέμιση. Όπως είδατε έβαλα από πάνω, αφού έκλεισα, έτσι, στις άκρες τη ζύμη από πάνω, έβαλα σαν καπάκι να το πω, έβαλα και την γραβιέρα. Λοιπόν, τώρα, εντωμεταξύ, επειδή από αυτή τη μεριά είναι οι ζύμες που συνεχίζω να ανοίγω, έτσι, από την άλλη μεριά είναι το ταψί, δεν θα μπορέσω να σας δείξω πώς απλώνω το αυγό στη ζύμη. Το αφήνω πολύ λίγο να σταθεί, δηλαδή ένα δεκάλεπτο θα το αφήσω να σταθεί και θα βάλω από πάνω το αυγό, θα το αλείψω με αυγό και με λίγο γάλα. Στους 200 βαθμούς, 210 μπορείτε να βάλετε για 25 με 30 λεπτά και βγαίνει έτσι ροδοκοκκινισμένο. Μπορεί να νομίζετε ότι είναι πολύ δυνατός ο φούρνος 200 βαθμούς, αλλά οι ζύμες με μαγιά είναι προτιμότερο να τις ψήνετε σε μεγάλη θερμοκρασία για να μένει μέσα αφράτη η ζύμη. Από πάνω στην αρχή θα κάνει μία σαν κόρα, αλλά λίγο αν το αφήσετε θα μαλακώσει. Όπως βλέπετε εγώ λίγο το άφησα και δείτε πόσο μαλακό είναι το ζυμάρι, έτσι, η ζύμη που έχει ψηθεί. Είναι προτιμότερο να ψήνετε τις ζύμες με μαγιά σε μεγαλύτερη θερμοκρασία, ούτως ώστε όταν ψήνετε η ζύμη μέσα να μην είναι στεγνή και να είναι έτσι αφράτη. Αυτό το λουλούδι βγήκε κατά λάθος, το έβαλα σε ένα στρόγγυλο ταψί έτσι γύρω γύρω και μου βγήκε λουλούδι. Πάρτε μια ιδέα άμα θέλετε. Τη συνταγή θα τη βρίσκετε πάντα στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο. Εδώ εγώ θα σας αφήσω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά!